όπως είπε η συνάδελφος, αλλά να επικεντρωθώ σε κάποιες που ήθελα λίγο να μας βοηθήσουν όσον αφορά τη διαδικασία, επειδή είπε ότι θα συνεχίσουν να κάνουν τη διερμηνία ώστε να γίνεται η καταγραφή των ανθρώπων πιο γρήγορα. Ποιοι άλλοι τρόποι υπάρχουν για να γίνει αυτό γρηγορότερα, γιατί φαντάζομαι ότι έχει αντιληφθεί ότι δεν είμαστε μια μεγάλη χώρα η Κος, είναι ένα μικρό νησί και η έκτασή της, όταν τις καλοκαιρινές περιόδους έχουμε αυξημένο αριθμό τουριστών, φαντάζομαι ότι καταλαβαίνει και ο ίδιος ότι φαίνονται περισσότεροι άνθρωποι αυτοί αν κάνεις μια βόλτα στο λιμάνι. Και τι γίνεται στις περιπτώσεις όπου μεταξύ αυτών που έρχονται από απέναντι υπάρχουν άνθρωποι από Μπαγκλαντές, από Αφγανιστάν και Πακιστάν, αν διακρατικά δηλαδή θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να επιστρέψουν ώστε να προηγηθούν αυτοί που είναι πραγματικά πρόσφυγες και να πάρουν τα χαρτιά τους και να προχωρήσουν. There were two questions posed, which have to do with the process. The journalist asks if you talked about interpretation, which are the other ways that we have in order to make the process faster, because Kos is a small island, there is a lot of tourists in the summertime, and during this time the people, the new arrivals, they look a lot bigger than they are. And the second question is what happens with the people from Bangladesh and Pakistan if we could have some kind of bilateral agreements with their countries so that they can be returned and the people who are really in need can receive the assistance that they need. In Afghanistan, she asked those. Those countries, αυτοί είναι που έρχονται και δεν είναι πρόσφυγες ουσιαστικά. Ναι, απλά να προηγηθούν οι άλλοι τουλάχιστον. On the first question, we've encouraged the police that, to think about other model also of registration. Not everybody needs to be registered here downtown. You could have a registration site somewhere else, inland, and we would provide the bus services and all that, but not everybody has to stay here close to the archaeological sites. You could be designed differently, Θέλουμε τις αρχές να σκεφτούμε άλλο μοντέλο καταγραφής. Δεν χρειάζεται να καταγράφονται όλοι στην πόλη. Θα μπορούσαν να καταγραφούν σε κάποια σημεία εκτός της πόλης, μακριά από τα αρχαιολογικά μνημεία και η Πατερμοστία θα μπορούσε να προσφέρει τις υπηρεσίες μετακίνησης με λεωφορεία. Then there are some laws in Greece that do not make sense. You don't need to prosecute for illegal entry Syrians because you're not going to send them back to Syria. Επίσης υπάρχουν κάποιοι νόμοι στην Ελλάδα οι οποίοι δεν έχουν νόημα. Δεν χρειάζεται να κατηγορείς τους Σύρους για παράνομη είσοδο, γιατί δεν μπορείς να τους στείλεις πίσω στη Συρία. So there is a new law that has been passed in Greece that provides that in principle Syrians will not be anymore subject to this deportation order. The law is not implemented because the circular to implement that law has not been sent to the different islands. So there is a lot of time lost because of that complication. Υπάρχει ένας νέος νόμος στην Ελλάδα, ο οποίος προβλέπει ότι στους Σύρους δεν χρειάζεται πλέον να δίνουμε εντολή απέλασης. Αυτός ο νόμος δεν έχει εφαρμοστεί πλήρως, γιατί η κύκλος δεν έχει φτάσει σε όλα τα νησιά. Και υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση εξαιτίας αυτού του γεγονότος. So this does not cost any money, it's just better administration and better circulation of better implementation of the law. Αυτό δεν κοστίζει χρήματα, χρειάζεται απλώς καλύτερη διοίκηση και καλύτερη εφαρμογή του νόμου. So that's one measure that would help a lot. Then of course you would need more police staff, you would need more interpreter, and we'll be trying to look into that at least for the interpreter. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Άλλα μέτρα είναι περισσότερο προσωπικό στην αστυνομία, περισσότερους διερμηνείς και αυτό το εξετάζουμε εμείς, τουλάχιστον στο κομμάτι της διερμηνίας. Yeah, the vast majority of Pakistanis and Bangladeshi are not in need of asylum. There could be a few cases that need asylum, but the vast majority are not in need of asylum. As I said, they should be returned humanly, but they should be returned to their country of origin. Η μεγάλη πλειοψηφία των Πακιστανών και των Μπαγκλαντεσιανών δεν χρειάζονται άσυλο. Υπάρχει μια μειοψηφία μεμονωμένων περιπτώσεων οι οποίοι ίσως χρειάζονται άσυλο, αλλά η μεγαλύτερη πλειοψηφία, όπως είπα, μπορεί να επιστραφεί με ανθρώπινο τρόπο στις χώρες καταγωγής τους. So there you have two problems. First, you need the capacity for the Greek authorities to return the people. So you have to have organized removal center and programs to return those people. They exist, but it's not super well organized. Επομένως, εδώ πέρα υπάρχουν δύο προβλήματα. Το πρώτο είναι η ικανότητα των ελληνικών αρχών να απομακρύνουν αυτούς τους ανθρώπους. Χρειάζεται σε προναχωρησιακά κέντρα, on the program to assist people to voluntarily return. Και προγράμματα παροχής βοήθειας στους ανθρώπους για εθελοντική επιστροφή.
And the second challenge is that some of the countries of origin sometimes do not cooperate to take their citizens back. They say they are not our citizens. Και η δεύτερη πρόκληση είναι ότι ορισμένες από τις χώρες καταγωγής μερικές φορές δεν συνεργάζονται για να πάρουν πίσω τους ανθρώπους. Λένε δεν είναι δικός μας πολίτης. Well, that's not a problem only for Greece, that's a problem for all European Union, but there we think that the European Union should have a better organized return policy, and diplomatically together the 28 have to put more pressure on some countries to readmit their citizens, otherwise it doesn't work. Αυτό το πρόβλημα δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, παρατηρείται σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και εκεί πιστεύουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει μεγαλύτερος συντονισμός ανάμεσα στις χώρες της 28 της Ευρωπαϊκής Ένωσης για βελτίωση της πολιτικής επιστροφών, ώστε να ασκήσουν πίεση σε ορισμένες χώρες να πάρουν πίσω τους ανθρώπους. For Afghanistan, we have to be careful. There are some Afghans who are leaving for economic reasons, but the majority of the Afghans are leaving because of the deteriorating situation in Afghanistan. Με το Αφγανιστάν πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Υπάρχουν κάποιοι Αφγανοί οι οποίοι φεύγουν για οικονομικούς λόγους, αλλά οι περισσότεροι φεύγουν λόγω της επιδείνωσης της κατάστασης στο Αφγανιστάν. If you saw the news this morning, you have almost 2 new districts that have fallen under the Taliban, and you have now ISIS that is really melting into the equation. You're going to get more people displaced, unfortunately, from Afghanistan. Αν είδατε τις ειδήσεις σήμερα, υπάρχουν δύο καινούριες περιοχές οι οποίες είναι πλέον υπό τον έλεγχο του Ταλιμπάν. Έχει στην ίσες να μπαίνει στην εξίσωση και αυτό που είναι μια κατάσταση στην χώρα. But all the countries have to do more. And when I say Greece needs more financial solidarity, they need also more solidarity in terms of relocation. You know, the European Commission has proposed that there will be 18,000 people relocated from Greece to the European Union other European Union countries over a 2 years period. 18,000 over 2 years. Επομένως, όλες οι χώρες θα πρέπει να βοηθήσουν. Έκανα λόγο για την οικονομική αλληλεγγύη, αλλά υπάρχει ανάγκη αλληλεγγύης και όσον αφορά την μετακατάσταση. Όπως ίσως γνωρίζετε, υπάρχει μια δέσμευση για μετακατάσταση 18.000 ανθρώπων σε περίοδο 2 ετών. Ο αριθμός αυτός είναι μικρός. It's a good start, but it's not enough. It's not commensurate to the needs of Greece. So Greece needs more support there. Sharing the responsibility means also sharing the people. It's not just the financial responsibility, it's sharing the people. Είναι μια καλή αρχή, αλλά δεν επαρκεί, δεν αντιστοιχεί στις ανάγκες της Ελλάδας. Ο επιμερισμός της ευθύνης σημαίνει και στο κομμάτι του επιμερισμού του που πηγαίνουν οι άνθρωποι, όχι μόνο στα οικονομικά βάρη, αλλά και στο που θα φτάσουν στο τέλος. Ήθελα να ρωτήσουμε και κάτι άλλο, τελευταία. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι και πιθανώς στην Ελλάδα αλλά και στην Τουρκία που είπατε νωρίτερα ότι συγκεντρώνεται ο μεγαλύτερος αριθμός και είναι αυτή τη στιγμή η πρώτη χώρα στον κόσμο που υποδέχεται μετανάστες. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που εκμεταλλεύονται τους ανθρώπους αυτούς και κερδίζουν κάποια χρήματα. Αν έχει παρέμβει το κύκλωμα, αν έχει παρέμβει η πατιαρμοστία, γενικότερα η Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορέσει να καταπολεμήσει αυτό το φαινόμενο. Και συμπληρωματικά, σε αυτό το δίκτυο των δουλεπόρων διακινητών, έχουμε φιλήσει θύματα, πρόσφυγες και στο Φαρμακονής τελευταία, σε πολλά μέρη της Ελλάδος. Τι παρεμβάσεις έχει κάνει η πατιαρμοστία για να ελεγχθεί αυτό το κύκλωμα και να καταπολεμηθεί, για να μην χάνονται ανθρώπινες ζωές? This is the last question of this journalist, and with an additional comment by this one. Many people, both in Greece and in Turkey, have fallen victims of exploitation. There are people gaining a lot of money